Συντρόφισσες και σύντροφοι, στις 6 Μαΐου οι πολίτες μας έδωσαν με την ψήφο τους τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ανατρέποντας όλα τα σχέδια των μνημονιακών δυνάμεων. Ήταν αναμενόμενο το σύστημα εξουσίας να ευνηδιαστεί και να αντεπιτεθεί. Επί 3 χρόνια άλλωστε, άλλοτε αγνόησε, άλλοτε υποτίμησε και πάντοτε όμως επιχειρούσε να απαξιώσει τη λαϊκή βούληση. Και αυτήν τη λαϊκή ετιμιγορία που αναδιέταξε τους συσχετισμούς στις 6 του Μάη, ακόμα να την αποδεχτούν. Δεν συγχωρούν το λαό για την επιλογή που έκανε. Οι πολίτες, επιβραβεύοντας τη συνεπή αντιμνημονιακή μας τάση, τον προγραμματικό μας λόγο και την πρόταση εξουσίας που καταθέσαμε για κυβέρνηση αριστεράς, πολλαπλασίασαν τις δυνάμεις μας και μας έφεραν εδώ στα κοινοβουλευτικά έδρανα με 52 βουλευτές. Είμαι πεπισμένος ότι στην επόμενη συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, στις 17 του Ιούνιου και μετά, θα είμαστε πολλαπλάσια περισσότεροι. Θα έχουμε διπλασιαστεί, δεν θα χωράμε σε αυτά τα έδρανα. Όλες αυτές τις μέρες, συντρόφισσες και σύντροφοι, τα κόμματα του Μνημονίου διαλαλούν ότι η δική μας αδιαλαξία μας οδηγεί εκ νέου στις κάλπες. Η αλήθεια είναι ότι στις κάλπες εκ νέου μας οδηγεί η επιμονή του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βενιζέλου στην εφαρμογή του Μνημονίου. Ο κύριος Σαμαράς πρωτοστατεί στις τελευταίες απελπισμένες μάχες οπισθοφυλακής που δίνει ο παλιός πολιτικός κόσμος, εφευρίσκοντας ανύπαρκτους κινδύνους και συνεργώντας με περισσή ανευθυνότητα στην εξελισσόμενη διαδικασία πιστωτικής ασφυξίας. Αποδεικνύει όμως την πλήρη αναξιοπιστία και απαξίωση του παλιού πολιτικού κόσμου όταν προσποιείται ότι δεν θυμάται την οποία ψήφο που έδωσε ο ίδιος στο δεύτερο μνημόνιο και την οποία ακόμα υπογραφή του στις επιστολές στην κυρία Μέρκελ και στην κυρία Λαγκάρτ. Ο κύριος Σαμαράς έχει ψηφίσει, συνυπογράψει και εγγυηθεί προσωπικά και πολιτικά το μνημόνιο. Και γι' αυτό, αντιμέτωπος με την οργή και την ορμή του λαού μας, αλλά και την αποφασιστική και καθημερινά διευρυνόμενη ενίσχυση του ΣΥΡΙΖΑ, προσπαθεί τώρα να συμπήξει μέτωπο μνημονιακών δυνάμεων με την πιο συνεπή εκπρόσωπο του νεοφιλελευθερισμού στη χώρα μας, την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, αλλά και τον πρώτο και μόνιμο εταίρο του Μνημονίου, τον κύριο Καρατζαφέρη. Παραμένει ακλόνητος στις δεσμεύσεις και στις υπογραφές του στην κυρία Μέρκελ και στην κυρία Λαγκάρτ. Τις τιμά αυτές τις υπογραφές, ανεξαρτήτως του εκλογικού αποτελέσματος. Και τώρα φιλοδοξεί να συμπήξει το μέτωπο της εγγύησης των δανειστών και της διαπλοκής. Το προσωπικό του προσκλητήριο σε πολιτικά πρόσωπα που θα εφάρμοζαν τις πολιτικές του Μνημονίου, ακόμα και αν το Μνημόνιο δεν υπήρχε, όπως έχει δηλώσει η κυρία Μπακογιάννη. Το προσωπικό του λοιπόν προσκλητήριο σε τέτοια πολιτικά πρόσωπα αποτελεί πρόσθετη εγγύηση στους δανειστές για πιστή εφαρμογή του Μνημονίου. Εμείς θα θέλαμε να επαναλάβουμε για μία ακόμη φορά το αποδεδειγμένο και γι' αυτό πλέον αυτονόητο. Η συμμετοχή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη δεν κινδυνεύει
από την αντίσταση του λαού μας στην κοινωνική λαϊλασία, ούτε φυσικά από την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ. Η συμμετοχή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη κινδυνεύει από τις κρεοκοπημένες πολιτικές του μνημονίου και από την εθελόδουλη στάση των εκφραστών του πολιτικού συστήματος του χθες. Του πολιτικού συστήματος του χθες που σήμερα καταραίει. Η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος, έχουν προσωπικά και πολιτικά δεσμευθεί στο μνημόνιο. Γι' αυτό και δεν είναι ικανοί, δεν έχουν τη δυνατότητα να αξιοποιήσουν τη δυναμική αλλαγή στην Ευρώπη, την οποία τροφοδότησε με την ψήφο του στον ΣΥΡΙΖΑ ο ελληνικός λαός στις 6 Μαΐου και πιστεύουμε ότι θα ενισχύσει ακόμα περισσότερο στις επόμενες εκλογές. Δεν μπορούν να αξιοποιήσουν την Ευρώπη και τη δυναμική της αντίστασης των λαών της Ευρώπης ηγές μεν της κλονιζόμενης κυρίας Μέρκελ και του απελθόντος κυρίου Σαρκοζή. Δεν γίνεται να έχει η Ελλάδα μια κυβέρνηση που έχει δεσμευθεί στο μνημόνιο τη στιγμή που ακόμα και ο Υπουργός Οικονομικών της Γαλλίας κάνει καθαρό ότι το δημοσιονομικό σύμφωνο δεν θα περάσει αν δεν αλλάξει. Και σας θυμίζω ότι αυτό το περιβόητο δημοσιονομικό σύμφωνο έσπευσαν Βενιζέλος και Σαμαράς να το ψηφίσουν σχεδόν νύχτα λίγο πριν κλείσει η Βουλή. Τις μέρες εκείνες που πέφταν βροχή οι τροπολογίες. Δεν γίνεται, συντρόφισσες και σύντροφοι, η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός να έχει υποφέρει τόσο, να έχει γίνει το πείραμα στην Ευρώπη της εφαρμογής των πιο σκληρών πολιτικών, αλλά να είναι η τελευταία από τις ηγεσίες στην Ευρώπη, η ελληνική πολιτική ηγεσία, που θα διεκδικήσει αλλαγές σε αυτή την καταστροφική πολιτική. Ο κύριος Σαμαράς πριν από λίγο, από αυτό εδώ το βήμα, απευθυνόμενος στους βουλευτές της κοινοβουλευτικής του ομάδας, χαρακτήρισε τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ανίκανους και ανεύθυνους. Μίλησα για τον εφιάλτη που θα ζήσει η Ελλάδα αν τις επόμενες εκλογές της κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ στην μεγάλη υπευθυνότητα και στις μεγάλες ικανότητες του ίδιου του κυρίου Σαμαρά. Τις έχει γνωρίσει και τις έχει καταλάβει ο ελληνικός λαός από τότε που ήταν υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση Μητσοτάκη. Στο σπίτι του κρεμασμένου άλλωστε δεν μιλάνε για σκηνή. Θα σταθώ όμως σε αυτά που είπε τα περί εφιάλτη. Και θα το απαντήσω ευθέως. Εφιάλτη, κύριε Σαμαρά, ζει τώρα ο ελληνικός λαός. Εφιάλτη ζει ο ελληνικός λαός εδώ και 2 χρόνια με τις επιλογές σας και ζει εξαιτίας και των δικών σας διαρκών υποχωρήσεων και των δικών σας διαρκών επιλογών να στηρίξετε τις πολιτικές του μνημονίου. Αφήστε λοιπόν τη στρεπτοδικία και πείτε μας επιτέλους ποιο είναι το δικό σας σχέδιο για τη χώρα. Δεν μιλάτε όμως γι' αυτό. Γιατί το σχέδιό σας είναι το μνημόνιο. Και το σχέδιο αυτό είναι συνώνυμο της κοινωνικής καταστροφής, είναι συνώνυμο της δυστυχίας. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτές τις 11 μέρες από τις εκλογές και μετά, η κάθε πολιτική δύναμη πολιτεύτηκε ακριβώς όπως έχει μάθει να πολιτεύεται. Εμείς πορευτήκαμε με όπλο την ειλικρίνεια και την σταθερότητα στις θέσεις μας. Μην εγκαταλείποντας τα όπλα που ο λαός μας έδωσε, λάβαμε τη διερευνητική εντολή και καταθέσαμε τις προτάσεις μας για τη δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης αριστεράς. Το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, εκπρόσωποι της Ελλάδας του χθες και του συστήματος εξουσίας που καταραίει, βγήκαν στα κανάλια για να δείξουν για άλλη μια φορά το συνήθι ύποπτο για όλα τα κακά του τόπου. Εμείς αντιθέτως βγήκαμε και προτείναμε
Βγήκαμε στην κοινωνία και στους πολίτες με τα 5 μήνυμα σημεία που καταθέσαμε προκειμένου να υπάρξει μια αριστερή προοδευτική στροφή στον τόπο και μια κυβέρνηση αριστεράς. Όλες αυτές τις μέρες ήθη ύποπτο για όλα τα κακά του τόπου. Εμείς αντιθέτως βγήκαμε και προτείναμε. Βγήκαμε στην κοινωνία και στους πολίτες με τα 5 μήνυμα σημεία που καταθέσαμε προκειμένου να υπάρξει μια αριστερή προοδευτική στροφή στον τόπο και μια κυβέρνηση αριστεράς. Όλες αυτές τις μέρες ακούστηκαν, υπόθηκαν πολλά. Αλλά για αυτά τα 5 σημεία, για το περιεχόμενο δηλαδή της πολιτικής μας πρότασης, κανείς δεν έχει απαντήσει επί της ουσίας. Ζητήσαμε οι τράπεζες που έχουν λάβει από την αρχή της κρίσης πάνω από 200 δισεκατομμύρια σε ρευστό και σε εγγυήσεις να ελέγχονται από το δημόσιο. Γιατί δεν μας απαντήσανε? Τι τους ενοχλεί? Γιατί δεν απαντάνε σε αυτή την πρόταση? Γιατί θέλουν παρά τα 200 δισεκατομμύρια σε ρευστό και εγγυήσεις να έχει το ελληνικό δημόσιο κοινές μετοχές δίχως δικαίωμα ψήφου? Ζητήσαμε επιπλέον να γίνει έλεγχος στο δημόσιο χρέος. Να μάθει ο ελληνικός λαός πόθεν προέκυψε αυτό το υπέροχο χρέος που σήμερα σαν θηλιά είναι στο λαιμό και σφίγγει κάθε Έλληνα και κάθε Ελληνίδα. Γιατί δεν μας απαντήσανε? Τι φοβούνται σε αυτόν τον έλεγχο? Φοβούνται μήπως αναδειχθούν οι δικές τους πολιτικές ευθύνες? Ζητήσαμε να καταργηθούν όλοι εκείνοι οι νόμοι που κόβουν συντάξεις και μισθούς και μετατρέπουν το εργατικό δίκαιο σε δίκαιο των εργοδοτών. Γιατί δεν μας απαντήσανε? Γιατί δεν μιλάνε επί της ουσίας για το περιεχόμενο των πολιτικών μας προτάσεων? Γιατί δεν πρέπει, σώνει και καλά, το ένα και μοναδικό μήνυμα των εκλογών που βάζει τέλος στο μνημόνιο της υποτέλειας και της φτώχειας να γίνει πράξη, σεβόμενη έτσι τη λαϊκή ετοιμιγορία? Συντρόφισσες και σύντροφοι, όσο και αν προσπαθούν να αναγνώσουν με εντελώς διαφορετικό τρόπο το αποτέλεσμα των εκλογών, η λαϊκή ετοιμιγορία της 6ης του Μάη δεν χωρά πολλές αναγνώσεις. Και όμως Πασό και Νέα Δημοκρατία, συνεπικουρούμενοι από το πανίσχυρο σύστημα της προπαγάνδας, ακόμα και αυτό το μήνυμα των εκλογών επιχειρούν να παραχαράξουν. Στα πλαίσια των διερευνητικών εντολών στήθηκε πάλι το γνωστό σενάριο της τρομοκράτησης των πολιτών με ένα και μόνο σκοπό: ο ΣΥΡΙΖΑ να υποκύψει, ο ΣΥΡΙΖΑ να μπει στο κάδρο του πολιτικού συστήματος της συνδιαλλαγής και να εγκαταλείψει αυτούς που τον στήριξαν στις τελευταίες εκλογές και αυτούς που στήριξε με πίστη όλα τα τελευταία χρόνια. Αυτήν τη χάρη όμως δεν τους την κάναμε. Μπορεί σύμφωνα με άλλους πολιτικούς αρχηγούς κάποια κόμματα να έχουν σαπίσει, να έχουν ενσωματωθεί στην κυρίαρχη ιδεολογία του μνημονίου, αλλά αυτό από εμάς ας το ξεχάσουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει σαπίσει, δεν συμβιβάζεται, δεν προδίδει κανέναν, δεν πρόκειται ποτέ να μπει σε κυβέρνηση σωτηρίας του μνημονίου, σε κυβέρνηση σωτηρίας του κατεστημένου. Το οικονομικό και πολιτικό κατεστημένο προσπάθησε με κόλπα και τεχνάσματα να βάλει και εμάς το τσεπάκι του. Έπρεπε εμείς την ώρα που πάνω από 3 εκατομμύρια πολίτες εγκατέλειπαν τα κόμματα του μνημονίου να τους επαναφέρουμε στην πολιτική ζωή από το παράθυρο. Το αρνηθήκαμε και γι' αυτό η επίθεση που δεχθήκαμε ήταν μανιώδης, ήταν λυσαλαία. Συντρόφισσες και σύντροφοι, να είστε βέβαιοι ότι αυτή η τρομοκρατία στον ένα μήνα που ακολουθεί μέχρι τις εκλογές θα πολλαπλασιαστεί. Αφού μας κατηγόρησαν στην αρχή ότι λάβαμε διερευνητική εντολή και είχαμε τον θράσος να την κρατήσουμε 2 μέρες, λες και αυτό είναι αποκλειστικά δικό τους προνόμιο, αποφάσισαν μετά ότι εμείς είμαστε οι ένοχοι για όλα τα δεινά της χώρας. Και μάλιστα ότι τώρα εμείς είμαστε αυτοί που φταίμε
που οι τράπεζες αντιμετωπίζουν προβλήματα. Τώρα είμαστε εμείς αυτοί που φταίμε, που οι δικές τους κυβερνήσεις έχουν βυθίσει την οικονομία στην ύφεση και έχουν αφήσει άδεια τα δημόσια ταμεία. Ότι εμείς είμαστε αυτοί που φταίμε γιατί δεν φοράμε παραμορφωτικά γυαλιά και να διαβάζουμε το μήνυμα των εκλογών όπως αυτό συμφέρει. Κανάλια, ραδιόφωνα, εφημερίδες και δυστυχώς πολιτικά κόμματα έχουν βάλει μπροστά την επιχείρηση «Συκοφαντήστε το ΣΥΡΙΖΑ, τρομοκρατήστε το λαό». Όμως αυτό το σενάριο και αυτό το έργο είναι χιλιοϊπωμένο και χιλιοπεγμένο. Είναι ενιαίο το κέντρο της προπαγάνδας και της συκοφάντησης. Τους καλούμε όμως έστω και αυτή τη στιγμή, λίγο πριν ξεκινήσει επίσημα η προεκλογική περίοδος, να σταματήσουν. Πριν τις εκλογές έλεγαν πως αν δεν ψηφιστούν ΠΑΣΟ και Νέα Δημοκρατία, ο τόπος θα καταστραφεί. Τώρα το τροπάρι άλλαξε. Μας λένε πως αν ψηφιστεί η αριστερά, ο τόπος θα καταστραφεί. Και ποιοι μας τα λένε αυτά? Αυτοί που επί 37 χρόνια εναλλάσσονταν στην εξουσία, αυτοί που έχουν τη βασική ευθύνη για την καταστροφή που έχει δει ο τόπος τα τελευταία 2,5 χρόνια, αυτοί που έδεσαν τη χώρα στο άρμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και σήμερα έχουν το θράσος να καταγγέλουν εμάς ως δύναμη καταστροφής και να ζητούν από το λαό να τους επιστρέψει τα ποσοστά τους για να μην χάσουν την εξουσία, την επαφή με την εξουσία, γιατί αυτό είναι το μόνο τους μέλημα. Να μην χάσουν την εξουσία αδιαφορώντας για το αν η κοινωνία διαλύεται και ο λαός μας γονατίζει. Επί της ουσίας όμως, φίλες και φίλοι, ένα πράγμα λένε. Λένε ότι το πρόγραμμά τους είναι το μνημόνιο και ότι το μνημόνιο ήρθε και θα μείνει για πάντα. Λένε στο λαό ότι αν δεν διορθώσεις την ψήφο σου και δεν επαναφέρεις το πολιτικό σύστημα της διαπλοκής στα ποσοστά του, η χώρα θα επιστρέψει στη δεκαετία του 50. Τους απαντάμε. Επιστροφή στη δεκαετία του 50 είναι το τελευταίο μέρος του σχεδίου που έχει το μνημόνιο και η Δανειακή Σύμβαση που ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος υπηρετούν πιστά. Αλλά ο λαός μας κόντρα στην ιδεολογική τρομοκρατία καναλιών και εφημερίδων έδωσε απάντηση. Ψήφισε να μπει τέλος στο μνημόνιο και στη βάρβαρη λιτότητα. Αγνόησε τους εκβιασμούς, την τεχνητή συνένεση και την φθηνή προπαγάνδα. Και είμαστε βέβαιοι ότι το ίδιο θα κάνει και τώρα. Στις 17 Ιούνιου είμαστε βέβαιοι ότι θα ολοκληρώσει αυτό το μεγάλο βήμα προς τα μπρος που έκανε στις 6 του Μάη. Θα το ολοκληρώσει ό,τι και αν πει ο κύριος Μπαρόζο. Θα το ολοκληρώσει όσες επιστολές και αν στείλει ο κύριος Παπαδήμος, όσοι εκβιασμοί και να γίνουν σε χώρους δουλειάς. Θα το κάνει διότι είμαστε βέβαιοι πως η ελπίδα είναι πιο δυνατή από το φόβο και ο λαός μας θα νικήσει το φόβο. Έχει όμως ιδιαίτερο ενδιαφέρον, συντρόφισσες και σύντροφοι. Έχει ενδιαφέρον να δούμε αυτή την επιχείρηση διαστρέβλωσης που κάνει το πολιτικό και οικονομικό σύστημα στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον για το πρόγραμμά μας. Όχι μονάχα για αυτό που κατεβήκαμε τώρα στις εκλογές, αλλά και για αυτό με το οποίο κατεβήκαμε το 2007, για αυτό με το οποίο κατεβήκαμε το 2009. Προσπαθούν να πιαστούν απομονώνοντας φράσεις, παρατηρώντας ακόμα και την ορθογραφία στα κείμενά μας, προσπαθούν να αποδομήσουν και να διαστρεβλώσουν. Στην ουσία όμως, χωρίς να το καταλαβαίνουν, μας κάνουν καλό. Πρώτα και κύρια μας κάνουν καλό διότι μας υπενθυμίζουν την ανάγκη και εμείς να εξειδικεύσουμε ακόμα περισσότερο, να εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο, να γίνουμε πιο προσεκτικοί στις διατυπώσεις και στην προσπάθεια που θα κάνουμε το επόμενο διάστημα να μιλήσουμε επί της ουσίας και συγκεκριμένα για τα βήματα που πρέπει να γίνουν. Όμως μας κάνουν καλό και για έναν ακόμα λόγο. Διότι χωρίς να το καταλαβαίνουν, αναιρούν όλες τις προηγούμενες προσπάθειες που έκαναν να μας καταγγείλουν ότι είμαστε μια δύναμη που δεν έχει πρόγραμμα.
όλη η Ελλάδα, όλος ο ελληνικός λαός 11 μέρες τώρα ασχολείται με το να συζητά το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Ο δεύτερος όμως ουσιαστικότερος λόγος είναι ότι ο λαός καταλαβαίνει πως έχει να επιλέξει ανάμεσα σε δύο προγράμματα. Αυτό του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο περνάνε από το μικροσκόπιο και το οποίο εμείς έχουμε την ευθύνη να εξειδικεύσουμε ακόμα περισσότερο, και το άλλο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα των δύο κομμάτων, που είναι κοινό πρόγραμμα και είναι το Μνημόνιο 2 μεταφρασμένο στα ελληνικά. Έχει λοιπόν να επιλέξει ο ελληνικός λαός ανάμεσα στο πρόγραμμα που δίνει διέξοδο και λύση με το λαό μας όρθιο και ανάμεσα στο κοινό τους πρόγραμμα, το πρόγραμμα του Μνημονίου. Η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ επιδίδονται με ιδιαίτερο ζήλο σε αυτή την προσπάθεια και φτάνουν στο σημείο να μας ρωτούν αν προτιθέμεθα να κάνουμε στις 18 του Ιούνιου προσλήψεις στο δημόσιο. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να μας ρωτάνε αν θα κάνουμε προσλήψεις στο δημόσιο αυτοί οι οποίοι έχουν δεσμευθεί ότι θα απολύσουν 150.000 από το δημόσιο και μάλιστα έχουν δεσμευθεί με τις γνωστές επιστολές υποταγής των αρχηγών τους στους δανειστές μας. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Θα τους καλέσω να επισκεφθούμε μαζί τις επόμενες μέρες ένα δημόσιο νοσοκομείο. Να πάμε να επισκεφθούμε ένα θάλαμο με 40 και 50 χειρουργημένους ασθενείς που έχει μία νοσηλεύτρια. Για να αναρωτηθούμε μαζί αν το δημόσιο το οποίο εμείς οραματιζόμαστε, αυτό που θα καλύπτει τις κοινωνικές ανάγκες, είναι επαρκές ή ανεπαρκές εξαιτίας των δικών τους επιλογών. Συντρόφισσες και σύντροφοι, οι μάσκες όμως πέφτουν σιγά σιγά. Και οι μάσκες πέφτουν διότι κάποια στιγμή όλοι θα αναγκαστούν να μιλήσουν επί της ουσίας της πολιτικής, όπως εμείς κάναμε από την πρώτη στιγμή. Η κοινωνία καταραίει. Τα δημόσια νοσοκομεία καταραίουν. Τα δημόσια σχολιά καταραίουν. Τα πανεπιστήμια από 1η του Ιούνιου θα μείνουν δίχως κρατική χρηματοδότηση. Και από 1η του Σεπτέμβρη, εξαιτίας αυτού του νόμου της κυρίας Διαμαντοπούλου, θα μείνουν χωρίς τη δυνατότητα να διοικούνται από αυτούς που εξελέγησαν από την ακαδημαϊκή κοινότητα. Το κοινωνικό κράτος καταραίει. Η ανεργία έχει φτάσει στο 22%. Ένας στους δύο νέους είναι άνεργος. Και αυτό είναι το μέλλον της σταθερότητας και της ασφάλειας που προτείνουν στον ελληνικό λαό τα κόμματα του Μνημονίου. Απ' την άλλη πλευρά, εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα φανερό και γνωστό σε όλους. Το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία έχουν τη δική τους κρυφή ατζέντα, σύμφωνη με τις επιλογές και τις επιταγές της ντόπιας και ξένης διαπλοκής. Θέλουν να ιδιωτικοποιήσουν τα πάντα. Θέλουν να ολοκληρώσουν το καταστροφικό τους έργο. Και είναι βέβαιο πια ότι αν κάτι μπορεί να βάλει τέλος, αν κάτι μπορεί να τους σταματήσει, αυτή είναι η αριστερά. Δεν μπορούν όμως να μας αντιμετωπίσουν με επιχειρήματα, δεν μπορούν να κάνουν ιδεολογική και προγραμματική αντιπαράθεση μαζί μας, γι' αυτό καταφεύγουν στη χυδαιότητα και τη σπέκουλα. Τελευταίο τους χαρτί, η χωρίς όρια σπέκουλα εις βάρος της κοινωνίας, της οικονομίας, οι φήμες που διασπείρουν δεξιά και αριστερά για επικείμενη τραπεζική χρεοκοπία, με περισσή ανευθυνότητα διαδίδουν εντός και εκτός της Ελλάδας ότι καταραίει το τραπεζικό σύστημα, ότι θα μπει όριο στις αναλήψεις, και κυρίως το συνδυάζουν αυτό και με την ψήφο του λαού στις επικείμενες εκλογές. Αν δεν ψηφίσουμε αυτό που θέλει η τραπεζοκρατία, τότε όλα θα καταρρεύσουν. Εμείς τους λέμε με αίσθηση ευθύνης να σταματήσουν να αναπαράγουν ανεύθυνες κινδυνολογίες. Εάν κάτι έχει μείνει σταθερό σε αυτόν τον τόπο, είναι οι καταθέσεις του λαού μας εξαιτίας της οριμότητας του λαού μας. Και τις καταθέσεις αυτές τις εγγυάται το ελληνικό σύνταγμα, τις εγγυόμαστε και εμείς με κάθε δυνατότητα που έχουμε να το πράξουμε αυτό και από κάθε θέση, από όποια θέση και αν θα βρεθούμε. Βεβαίως, αν από την εποχή του κυρίου Αλογοσκούφη που δώσαν αυτά τα εκατοντάδες δισεκατομμύρια
είχε επικρατήσει η δική μας άποψη, σήμερα τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα, διότι θα είχαν κρατήσει τα κλειδιά των τραπεζών το δημόσιο και θα είχαμε φροντίσει να υπάρχει και δημόσιος ισχυρός πυλώνας στο τραπεζικό σύστημα που θα παρήχε τις αναγκαίες εκείνες ασφαλιστικές δικλείδες που θα προστάτευαν τους πολίτες και τους καταθέτες. Όμως θέλω να επαναλάβω για άλλη μια φορά. Ο λαός μας δείχνει ψυχραιμία, αντιδρά ψύχρεμα, δείχνει πρωτοφανή ωριμότητα. Αυτοί οι οποίοι δείχνουν ανοριμότητα δεν είναι οι μικροί αποταμιευτές. Είναι τα γνωστά και μη εξαιρεταία επιχειρηματικά συμφέροντα. Και το κάνουν αυτό με ένα μόνο σκοπό. Να εκβιάσουν με σαφή πολιτική σκοπιμότητα. Εμείς τους προειδοποιούμε. Τους προειδοποιούμε να μην παίζουν με τον πόνο και την ελεύθερη βούληση του ελληνικού λαού. Να μην παίζουν με τη σταθερότητα της οικονομίας. Ο ελληνικός λαός, ό,τι και να κάνουν, δεν πρόκειται να καμφθεί. Όπως αντιστάθηκε στις 6 του Μάη, το ίδιο ακριβώς θα κάνει και στις 17 του Ιούνιου. Δεν θα υποκύψει, δεν θα εκβιαστεί. Στις 6 του Μάη έκανε το πρώτο βήμα, στις 17 Ιούνιου θα το ολοκληρώσει. Και θα βάλει οριστικό τέλος στο πολιτικό σύστημα της διαπλοκής και της διαφθοράς. Καλούμε λοιπόν τις άλλες παρατάξεις να σταματήσουν το βρώμικο πόλεμο κατά της αριστεράς, το βρώμικο πόλεμο κατά του ΣΥΡΙΖΑ, διότι λειτουργούν με περισσή ανευθυνότητα και αναπαράγουν την ίδια αναμασημένη κινδυνολογία. Καλούμε όμως και τον ελληνικό λαό να μην υποχωρήσει τώρα. Η πραγματική νίκη δεν έχει έρθει ακόμα. Η πραγματική μεγάλη νίκη του λαού μας είναι μπροστά. Είναι στις 17 του Ιούνιου. Ζητάμε λοιπόν λαϊκή εντολή για κυβέρνηση αριστεράς. Ζητάμε λαϊκή εντολή για να μπει οριστικό τέλος στο μνημόνιο. Για να κρατήσουμε ζωντανή την ελπίδα. Για να οικοδομήσουμε ένα καλύτερο αύριο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, αυτόν τον αγώνα, αυτήν τη μεγάλη αλλαγή που θα έλθει μέσα από την ψήφο του λαού μας και την ολοκλήρωση του σημαντικού αυτού βήματος που έκανε στις προηγούμενες εκλογές, αυτή τη μεγάλη αλλαγή τη χρωστάμε. Τη χρωστάμε στην ιστορία των αγώνων του λαϊκού μας κινήματος, τη χρωστάμε στις επόμενες γενιές. Καλή δύναμη λοιπόν, καλό αγώνα και καλή αντάμωση σε αυτά εδώ τα έδρανα, πολλοί και πολλές περισσότεροι και με ακόμα μεγαλύτερες ευθύνες που θα τις επομισθούμε για να προχωρήσουμε μπροστά.